Τα κορίτσια είναι έτοιμα για μαϊμούδες. Για να δούμε ποια θα τα καταφέρει. 3, 2, 1, πάμε! Έλα. Πάμε. Πάμε. Πάρα πολύ εύκολα. Πάμε. 3, 2, 1, πάμε. Έλα. Ισοπαλία, δυνατές. 3, 2, 1, πάμε. Έλα, χαλαρά. 3, 2, 1, πάμε. Γρήγορα. Αντριάννα. Κορίτσια, δηλώσεις πριν το μεγάλο τελικό. 3, 2, 1, πάμε. Ισοπαλία. Η νικήτρια λοιπόν θα κριθεί σε επόμενο challenge. Κάντε follow για περισσότερο.